Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα σας δείξω παγωτάκι, έτσι. Θα κάνουμε παγωτό σοκολάτα σε σάντουιτς. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Εδώ έχω 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος full λιπαρά, 35%. Και εδώ έχω 400 γραμμάρια κουβερτούρα γάλακτος και κουβερτούρα. Μπορείτε να κάνετε μίξη σοκολάτας ή να βάλετε και μία από αυτές. Με το που έρχεται σε σημείο βρασμού ρίχνουμε τη σοκολάτα μας. Χαμηλώνουμε αρκετά τη φωτιά μας. Και περιμένουμε να λιώσει. Ανακατεύουμε συχνά. Λοιπόν, μόλις δούμε ότι έχει λιώσει η σοκολάτα, κλείνουμε τη φωτιά μας, συνεχίζουμε το ανακάτεμα να λιώσει καλά και να πάρει ένα ωραίο γυαλιστερό χρώμα. Εδώ έχω 1 λίτρο κρέμα γάλακτος full λιπαρά. Χτυπάμε να γίνει σαν τη γη. Θα προσθέσουμε 70 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. Προσέχτε τώρα, δεν θέλουμε να γίνει ακριβώς σαν τη γη, θέλουμε απλά λίγο να πήξει. Βλέπετε? Τώρα θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά να ενσωματώνουμε τη σοκολάτα με τη σαντιγί μας. Και εφόσον έπεσε όλη η σοκολάτα μέσα, θα χτυπήσουμε για 1 λεπτό ακόμα. Μαζεύουμε για να έχουμε ένα ομοιόμορφο χρώμα. Και συνεχίζουμε το χτύπημα. Όπως βλέπετε, δεν είναι σαν τη γη ακριβώς, είναι τόσο όσο πρέπει να είναι λίγο σφιχτή για να μπορέσει να μπει και να σφίξει σαν παγωτό. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, πάμε να ανακατέψουμε και λίγο με τη σπάτουλα να είμαστε σίγουροι ότι δεν θα έχουμε διχρωμία. Το μυστικό όλο είναι η κρέμα γάλακτος να μην γίνει σαν τη γη. Ωραία. Εδώ έχω 100 γραμμάρια τρούφα. Και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να το βάλουμε κατάψυξη έτσι για 20 λεπτά. Λίγο να παγώσει και να σφίξει. Εδώ έχω ένα ταψάκι 25x35. Έχω βάλει μεμβράνη γύρω γύρω και πάμε τώρα να στήσουμε μπισκότα. Εγώ έχω πάρει τύπου Μιράντα. Έτσι, κάνουν πιο ωραίο σχέδιο. Θα τα βάλουμε ανά 2 σε ίδια απόσταση μεταξύ τους και ανάποδα. Λοιπόν, αφήσαμε λιγάκι το παγωτό μας και έσφιξε, βλέπετε. Ανακατεύουμε λιγάκι. Πάμε τώρα σιγά σιγά να βάλουμε στα μπισκότα μας. Έτσι, θέλω προσεκτικά να μην κουνηθούν τα μπισκότα. Παίρνετε απλά και ρίχνετε επάνω. Αυτός είναι και ο λόγος που δεν θέλαμε από την αρχή να έχουμε σφιχτή σαν τη γη.
αυτό θα πάει εκεί που πρέπει να πάει. Θέλει προσεκτικές κινήσεις λιγάκι για να μην σας κουνηθούν τα μπισκότα. Έτσι δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Βάζουμε μία πετσετούλα στον πάγκο, χτυπάμε και τώρα είμαστε σίγουροι ότι έχει πάει παντού. Έτσι. Από εδώ και πέρα τώρα το κάνετε όσο ύψος θέλετε εσείς. Εγώ θα το βάλω όλο. Λοιπόν, πάμε τώρα να βάλουμε τα μπισκότα μας για να κάνουμε το σάντουιτς μας, να το κλείσουμε δηλαδή με λίγα λόγια. Είμαστε έτοιμοι. Ωραία. Και πάμε τώρα κατάψυξη να κρυώσουν πάρα πολύ καλά. 5-6 ώρες. Λοιπόν, το παγωτό μας είναι έτοιμο. Έτσι, έχει παγώσει. Αυτό που έχουμε να κάνουμε, το έχω ξεφορμάρει. Ξεφορμάρεται πάρα πολύ εύκολα. Έτσι. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να το κόψουμε μερίδες. Και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Διορθώνουμε λιγάκι αν θέλουμε, στολισμένο, θα το δείτε και στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να είναι στην ομάδα μας, μαγειρικές απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!